The fellas know I'm a dime. It's up to me with a line. Πριν από 2 χρόνια ήταν έτσι η Ολυμπία. Σε κακή ψυχολογική κατάσταση είχαμε πραγματοποιήσει και ένα κοινωνικό πείραμα. Είχαμε δείξει την εικόνα της σε βίντεο σε 4 άγνωστους ανθρώπους και σε 4 μέλη της οικογένειάς της και είχαν εκφράσει ελεύθερα την άποψή τους και πολύ ανοιχτά. Και είχαν πει αυτό που θα έλεγε κανείς αν η Ολυμπία δεν ήταν μπροστά. Αυτό όμως η Ολυμπία το άκουγε και το έβλεπε. Και αυτό την ταρακούνησε πάρα πολύ. Γιατί ξέρεις, πολλές φορές βολευόμαστε και λέμε εντάξει, με αγαπάει ο άντρας μου, τα παιδιά μου. Γιατί να αδυνατήσω, τρώω, μια χαρά είμαι. Την ταρακούνησε πάρα πολύ και της άλλαξε όλη της τη ζωή. Η Ολυμπία λοιπόν που κάθεται εκεί απέναντι και θα σας τη δείξουμε σε λίγο, μου έκανε νοήματα τόση ώρα. Ποια είναι η κοπέλα? Πού σαν τη γνωρίσω? Η Ολυμπία σήμερα από τα 138 που τη βλέπετε εκεί να είναι, ζυγίζει 68 πολλά λέει, 65. Είναι ένας άλλος άνθρωπος. Βλέπει τώρα την εικόνα και κάνει όχι, δεν θέλει να τη βλέπει. Όχι, δεν είμαι αυτή. Ναι. Πάμε να δούμε το βίντεο, να δούμε τι είχε γίνει τότε και σε λίγο θα τη δείτε, τι να σας πω, ολοκληρωτική μεταμόρφωση. Λοιπόν, δεν θα κάτσεις ακόμα, γιατί εδώ δεν μπορεί να σε κρύβει έτσι το τραπέζι. Θέλω λίγο να περπατήσεις. Θα κάνουμε και τη βόλτα πάλι. Δώσ' το παντελόνι, το παλιό θα το κρατήσω εγώ. Θέλω να έρθεις εδώ μπροστά. Εδώ. Λοιπόν, θα σε βάλω να γυρίσεις γύρω-γύρω, να το συνειδητοποιήσουμε καταρχήν ότι είσαι το ίδιο. Λοιπόν, σε αφήνω εδώ που είσαι και θα σου πω εγώ να γυρίσεις, να σε πιάσει η κάμερα. Κάτσε εδώ που είσαι. Να τη δούμε λοιπόν. Η Ολυμπία, έτσι όπως είναι σήμερα, 2 χρόνια μετά την εκπομπή που είχα κάνει τότε στον Αντένα, η οποία ζύγιζε τότε 138 κιλά, σήμερα ζυγίζει 68, εγώ τη βλέπω για πιο αδύνατη από 68, τόσο είσαι. Λοιπόν, για καίγινα και στο πλάι Ολυμπίτσα να σε δούμε. Εδώ κοιτάξτε, καμία σχέση. Άλλος άνθρωπος. Θαύμα. Μετάλλαξη. Λοιπόν, τι γνωρίζεις αυτή που σε κοιτάει στη φωτογραφία? Δεν θέλω να τη βλέπω. Έχεις δουλίτσα, γιατί φαντάζομαι ότι μετά τα κιλά τώρα θα έχεις υποστεί Μια χαλάρωση. κάποια χαλάρωση. Ποιο σημείο είναι αυτό που σε στεναχωρεί περισσότερο? Όλα. Χέρια, πόδια, στήθος, κοιλιά. Έχουν χαθεί 75 κιλά. Ναι. Όλα αυτά. Τα οποία ήταν και πολλά χρόνια εκεί. Πολλά χρόνια. Μπράβο. Και είναι αναπόφευκτη η χαλάρωση. Βέβαια. Γιατί έχω μιλήσει με γυναίκες οι οποίες λόγω της χαλάρωσης έχουν έρθει στην εκπομπή και έχουν πει ότι θα προτιμούσαν να ήμουν παχιά. Όχι. Όχι. Ότι ως παχιά ένιωθα καλύτερα γιατί δεν είχα τη χαλάρωση. Όχι. Εσύ δεν το μετάνιωσες ποτέ λόγω χαλάρωσης. Όμως θέλεις με κάποιο τρόπο να φέρεις το σώμα σου. Ναι, όπως ήταν. Αυτό είναι και λίγο μύθος, Τατιάνα. Ξέρεις, πολλές χοντρούλες το λένε αυτό. Προτιμώ να με παχουλή, λέει, και τσουποτή, παρά να δυνατήσω και να χαλαρώσω. Είναι λίγο αποφυγή, μάλλον. Ο κύριος Επαμεινώντας Καποσίτας, πλαστικός χειρουργός, διδάκτορ ιατρικής σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, είναι σήμερα κοντά μας. Ελάτε, γιατρέ! Πώς είστε? Καλώς ήρθατε. Είστε καλά? Η κυρία Σταματέρη σας έπιασε στο πίτσι-πίτσι έμαθα στο break. Έχω κι άλλες ερωτήσεις. Πείτε, γιατρέ, η Σταματέρη είδε πλαστικό και όρθισε κατευθείαν. Σας έπιασε, λέει, στο πίτσι-πίτσι, στο διέλυμα κατευθείαν. Ο καλύτερος φίλος της γυναίκας είναι ο πλαστικός της. Τέλος. Έτσι δεν είναι, γιατρέ μου? Εγώ λέω η Όταν είναι πιο νέα είναι ο γυναικολόγος και ο παιδίατρος. Μέχρι να κάνουν τα παιδιά. Μετά ο πλαστικός, λέει. Για πείτε μας, γιατρέ, σε αυτές τις περιπτώσεις της Ολυμπίας που έχει υποστεί μια πολύ μεγάλη χαλάρωση μετά το χάσιμο των κιλών, πόσο εύκολα γίνονται αυτές οι παρεμβάσεις και τι μπορεί να γίνει για να επανέλθει σε κάποιο βαθμό το σώμα της? Κοιτάξτε, αυτό που έχει συμβεί στα παχύσαρκα άτομα είναι ότι έχει μεγαλώσει το δέρμα τους μαζί με τα κιλά που πήραν και τώρα πια που αδυνατήσανε, αυτό το δέρμα τους περισσεύει. Δεν τους χρειάζεται.
Άρα πρέπει να προσαρμόσουμε το νέο δέρμα στο νέο σκελετό, στη νέα σωματοδομή. Αλλά το μεγάλο πρόβλημα εντός εισαγωγικών που έχουν αυτά τα άτομα είναι ότι όσο μεγαλύτερη είναι η απώλεια των κιλών, τόσο μεγαλύτερη είναι το χάσιμο της ελαστικότητας του δέρματος. Συνεπώς, μπορούμε με διάφορες επεμβάσεις αφαίρεσης δέρματος να ξαναδημιουργήσουμε το στήθος ή την κοιλιά σε πολύ καλύτερα επίπεδα, αλλά πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι ποτέ δεν θα γίνουν τέλεια αναλογικά. Δηλαδή, όσο μεγαλύτερη είναι η απώλεια του βάρους, τόσο μεγαλύτερο είναι η απώλεια της ελαστικότητας. Την Ολυμπία πώς τη βλέπετε, γιατί την έχετε δει λίγο πιο... Ναι, η Ολυμπία έχει μια έτσι εντυπωσιακή κατάσταση από πλευράς χαλάρωσης δέρματος. Κυρίως αφορά και το στήθος, που είναι πάρα πολύ μεγάλη, από τις μεγαλύτερες, και έχει και πολύ μεγάλη χαλάρωση στην κοιλιά, που φτάνει μέχρι το πλαϊνό κομμάτι δηλαδή. Και τι θα γίνει τώρα για να νιώθει λίγο πιο σεξι και να νιώθει καλά? Θα τη βάλουμε το σύντομα λιμπάκι να μας. ξεκινήσουμε ένα χρονοδιάγραμμα, θα την ξαναδώ πάλι στο ιατρείο, να κάνουμε ένα χειρουργικό χρονοδιάγραμμα. Δηλαδή, εσείς δούμε... μπορείτε να την κάνετε Να επανέλθει. θεά και πάλι, 20 Θεά είναι ήδη. Θεά είναι ήδη. Μισό λεπτό να ρωτήσω. Συγγνώμη, ο σύζυγος θέλει να ξαναγίνει 20 ώρα, γιατί ξέρεις οι άντρες. Να την κάνουμε 20 ώρα, να την πακετάρουμε ή όχι? Να την κάνετε, να την κάνετε. 20 είσαι βέβαιος? Βέβαια. Καλέ, τι Είσαι ζώδιο βέβαιος για την απόφαση που παίρνεις? Πολύ Το σίγουρος. υπογράφουμε. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, Η Ολυμπία είναι ήδη 20 ώρα. Απλώς θα την κάνουμε και 20 από μέσα. μάλιστα. Είναι 20 στην ψυχή και στο πρόσωπο. Ακριβώς, και Θέλει την όμως κάνουμε και και μέσα το από τα από ρούχα μέσα. ένα Τα ρούχα λίγο, ναι. σημαζεματάκι η Ολυμπίτσα. Ωραία. Πότε εμείς θα μπορέσουμε να δούμε το αποτέλεσμα? Γιατί βλέπετε ότι εμείς την Ολυμπία την παρακολουθούμε. Δηλαδή πριν 2 χρόνια την βγάλαμε στην εκπομπή. Τώρα ξανάρχεται. Η Ολυμπία θέλουμε να ξανάρθει και να είναι Μπάρμπι. Θα κάνουμε ένα χρονοδιάγραμμα στο ιατρείο, δηλαδή επειδή αυτές οι επεμβάσεις είναι μέχρι το καλοκαίρι θα έχουμε. Ναι, θα είμαστε έτοιμοι και πιο νωρίς ακόμη, πιστεύω. Πιο νωρίς. Ναι. Δηλαδή θα κάνει μπάνιο το καλοκαίρι στα Ελλάστα η Ολυμπία. Αυτός είναι ο στόχος. Αυτός είναι ο στόχος. Ναι. Τι λέτε? Θα κάνουμε ένα χρονοδιάγραμμα για τις επεμβάσεις, θα μην τις βάλουμε όλες μαζεμένες γιατί είναι τραυματικές. Θα γίνουν σταδιακά, ούτως ώστε και η ίδια να μην ταλαιπωρηθεί και να πάρουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αυτή η διαδικασία είναι επώδυνη. Γενικά αυτές οι επεμβάσεις, οι δερματολιπεκτομές όπως λέγονται, δεν είναι επώδυνες. Αλλά είναι τραυματικές. Θέλουν τον τρόπο τους και για την ισότητα. Ναι. Γιατρέ, σας χίλιο ευχαριστούμε. Δεν σας ευχαριστούμε, σας χίλιο ευχαριστούμε. Γιατί στο είδος σας είστε εξαιρετικός και το να προσφέρετε ένας τέτοιος γιατρός να βοηθήσει έναν άνθρωπο ο οποίος το έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή είναι πολύ σημαντικό. Και πολύ σημαντικό και για την εκπομπή μας. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ.